τα σπορ και σε όλο τον κόσμο είναι ίδια για έναν αθλητή για να φτάσει ψηλά. Είναι συγκεκριμένα πράγματα και θεωρώ ότι ελάχιστοι αθλητές σε όλο τον κόσμο μπορεί να έχουν φτάσει σε υψηλό επίπεδο χωρίς να έχουν προσπαθήσει μόνο από το ταλέντο τους. Νομίζω ότι είναι σχεδόν μηδαμινό αυτό. Και να λέει ο άλλος είναι ταλεντούχος και αυτά, αλλά όπως τα είπες, σίγουρα έχει κάτσει και έχει δουλέψει πάρα πολύ για να φτάσει εκεί. Ειδικά στο σπορ που κάνεις εσύ που δεν είναι ατομικό. Ας πούμε εγώ στο ποδόσφαιρο μπορεί μια μέρα να μην ήμουν καλά και κάποιος άλλος να είναι. Ναι. Μπορεί και να με κουβαλάει ο ένας και μια να μέρα βοηθήσουν. να με βοηθήσει. Στο δικό σου το σπορ δεν είναι έτσι, κατάλαβες. Δηλαδή αν ήσουν άρρωστος ή κάπως, δεν μπορεί κάποιος να μπει μέσα εκεί. Θα φας ξύλο. Ακόμη πιστεύω είναι πιο δύσκολο ακόμη. Θα φας Κατάλαβες. ξύλο, δεν έχει κανένα να σε βοηθήσει εκεί να μπαίνει μέσα. Και ας πούμε βλέπουμε εδώ γεννημένος το 29 Φεβρουαρίου του 1980, έτσι. Ναι. Κάνεις δηλαδή, έχεις γενέθλια κάθε 4 χρόνια μόνο. Γι' αυτό... Κανονικά είναι 60 χρονών, γι' αυτό είναι 40. Άμα είχαμε μετρήσει κανονικά είναι 60 χρονών. Γιατί είναι δύσκολο αυτό. Δηλαδή, Η πλάκα είναι ότι όταν ήμουν μικρός με ενοχλούσε πάρα πολύ που δεν μπορούσα να έχω γενέθλια κάθε χρόνο. Αργότερα όμως όταν μεγάλωσα κατάλαβα ότι αυτή η μέρα είναι ιδιαίτερη, με ένα πολύ σπάνια μέρα για να γεννηθεί κάποιος. Και μετά συνειδητοποίησα ότι τη χρονιά που υπάρχει αυτή η ημερομηνία είναι και η χρονιά που γίνονται οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Οπότε ίσως είναι και καρμικό. Ναι. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Μπορεί να συνδυάζεται. Αλλά έχει, δηλαδή το έχουν κάνει επίτηδες αυτό στους Ολυμπιακούς Αγώνες αυτοί, ή όχι. Αλλά τυχαία. είναι το δίσεκτο έτος. Ναι. Τυχαίνει. Το δίσεκτο έτος έχει και Ολυμπιακούς Αγώνες. Αλλά τυχαία. αυτό που λέω δεν το κάνανε επίτηδες για να βάλουμε, αλλά έτυχε να είναι. Μάλλον ωραίο. Και, Καρμικό. και ας πούμε, πότε σου ήρθε αυτή, ξέρεις, να ξεκινήσεις, Ναι. τι σου έκανε αυτό, ξέρεις, να ξεκινήσεις το άθλημα αυτό, το taekwondo. Γιατί κάνουμε και ένα παρένθεση, γιατί είναι καλός ποδοσφαιριστής, δεν είναι από τα παιδιά που μπορεί να έπαιζε ποδόσφαιρο. Έπαιζε. Τώρα, στα γερώματα παίζει μπάλα μαζί μας και είναι από τους καλούς. Σκέφτηκες ποτέ να γίνεις ποδοσφαιριστή? Όχι το όνειρο, όλα τα παιδιά έχουν όνειρο να είναι ποδοσφαιριστής ή όχι, δεν πέρασε από το κεφάλι σου Όχι, ποτέ. πέρασε. Και κάποια περίοδο έπαιζα και σε ομάδα, σε μια τοπική ομάδα της Δάφνης. Έκανα και taekwondo, αλλά υπήρξε μια στιγμή που ο προπονητής του ποδοσφαίρου με πίεσε να σταματήσω το taekwondo, γιατί ήθελε να με έχει μόνο στο ποδόσφαιρο. Ενώ αντίστοιχα ο δάσκαλός μου στο taekwondo, επειδή κατάλαβα ότι μου αρέσει το ποδόσφαιρο, μου έλεγε πάντα εντάξει μικρέ να παίζεις μπάλα, απλά να κάνεις μετά τις διατάσεις σου, ώστε να μην χάνεις τα ανοίγματά σου και αυτά. Και η πίεση από τον προπονητή του ποδοσφαίρου λειτουργήσε αντίστροφα στο μυαλό μου. Και με το που μου το είπε, σταμάτησα το ποδόσφαιρο. Σε ποια ηλικία θυμάσαι, λοιπόν? Περίπου στα 10 σταμάτησα την μπάλα. Μικρός. Ξεκίνησα στα 7 και το taekwondo και το ποδόσφαιρο. Και στα 10 αποφάσισα να ασχοληθώ μόνο με το taekwondo. Ήταν και δεν ήταν. Δηλαδή ήταν αυτός που μου έλεγε θα παίξει μπάλα άμα είσαι εσύ καλός. Δηλαδή μου έλεγε Λούκας 7 ώρα προπόνηση. Εγώ στα 15 μου που δεν είχα μυαλό, τον είχα προπονητή και γυρνώ στο σπίτι 6 ώρα. Δεν μου έλεγε γιατί γύρισες 6 ώρα, μου έλεγε 7 ώρα προπόνηση, άμα δεν είσαι καλός έχεις φύγει. Ναι. Αυτό ήταν αυστηρός, αλλά δεν ήταν. Ας πούμε, προπόνηση ήμουν, αλλά μετά ήμουνα. Ίσως γιατί μεγάλωσε σε μια άλλη γενιά, τα οποία αυτό επιτρεπότανε παλιά. Ναι, δηλαδή έβγαινες έξω και έφτανε μόνο να ήσουν καλός μέσα στο γήπεδο. Ήτανε οκ, κατάλαβες. Δηλαδή τώρα στη γενιά σου δεν επιτρέπεται δηλαδή αυτό. Πρέπει να είσαι και σωστός επαγγελματίας. Αλλά εσύ πρέπει, λόγω του marketing, πρέπει να έχεις νιώσει και αυτό που νιώσω και εγώ. Είναι δύσκολα ο πατέρα να πιέζει να κάνει το παιδί του ποδοσφαιριστή. Εγώ δεν ήθελα ποτέ. Ο Ανδρέα στην αρχή μου έλεγε ότι δεν θέλω να μην παίζει μπάλα. Θες να κάνει μπαλέτο, θα σε βάλω στο μπαλέτο. Δεν έχω πρόβλημα. Δεν μπορώ εγώ να έχω την επιθυμία μου να κάνει το παιδί μου ποδοσφαιριστής. Εάν αυτός δεν θέλει,
Αυτό δεν θα είναι. Σωστά, έτσι είναι. Είναι δύσκολα, λέει και ο Λουσιάνο. Πάντα μου λέγε, πιστεύω, για να ναι. παίξει πρέπει να είσαι 2 φορές καλύτερος από τους άλλους. Γιατί μία να είσαι, θα μου λένε ότι σε βάζει επειδή είσαι ο γιος μου. Βέβαια. Αυτό είναι, ήταν. Εντάξει, είσαι και είναι και δύο πράγματα έτσι. Γιατί αυτός είναι και δεν είναι ξένος. Ναι. Είναι το τελεία. Είναι το τελεία. Γιατί, πες μας λίγο εδώ, γεννήθηκες εδώ ή Βραζιλία? Βραζιλία. Γεννήθηκα Βραζιλία, ήρθα 2 μηνών στην Ελλάδα και στα 6 όταν χώρισε ο πατέρας με τη μάνα μου έφυγα και έκατσα στη Βραζιλία μέχρι τα 15 που είπα. Αυτά τα χρόνια, τα 6 χρόνια που έμενες εδώ, ας πούμε, ξέρεις, κανονικά. Ναι, αλλά νομίζω πολύ λίγα πράγματα. Ναι, πολύ λίγα. Δηλαδή ξέρω ότι πήγαινα πολύ Βραζιλία, ερχόμουν πολύ. Όταν ερχόταν η μάνα μου, ερχόμουν με τη μάνα μου, όταν έφευγε η μάνα μου, πήγαινα με τη μάνα μου. Θυμάμαι να μένω 5 μήνες στη Βραζιλία, 5 εδώ, 6 ήταν. Λίγο αυτή η τρέλα. Ναι, Γιατί είναι και πολύ είχε πράγματα στον πατέρα μου στη Βραζιλία και πρέπει η μάνα μου να πάει να τα δει, να τα προσέχει κτλ. Και πηγαίναμε. Γιατί δεν μπορούσα να κάτσω εγώ μόνος μου, γιατί είχε προπόνηση. Και μετά από τα 6, μόνιμα Βραζιλία. Μόνιμα Βραζιλία. Ερχόμουν μόνο διακοπές. Και αυτά τα 6 χρονών μέχρι τότε που γύρισες, είναι μια ηλικία τα οποία ξεκινάει σχολείο κανονικά, ξέρεις, αρχίζεις και έχεις φίλους, έχεις όλα. Αλλά άλλη πραγματικότητα. Δηλαδή, πώς ήταν τα παιδικά χρόνια, ξέρεις, εκεί στην Βραζιλία? Ήταν διαφορετική από ότι εδώ. Ας πούμε, ερχόμουν εδώ, είχαμε ο Λουτσιάνο γνωστός, τα πάντα. Ωραίο σπίτι και εκεί είχαμε ωραίο σπίτι, αλλά ας πούμε, ζούσα πιο πολύ στη γιαγιά μου που ήταν φαβέλα. Δηλαδή, με θυμάμαι μόνο να παίζω μπάλα, η μάνα μου να με πηγαίνει μόνο για προπόνηση. Σχολείο δεν ήθελα, πλήρωνα, έδινα 5 ρεάις τότε που του δίνει 1 ευρώ στον οδηγό του σχολικού, να με αφήσει από κάτω από το σχολείο για να παίξω μπάλα κάτω στο σχολείο. Είχε ένα γήπεδο, να παίζω μπάλα και στο γυρισμό τον άφηνα να μου δίνει μια σφαλιάρα για να πάρω τα 5 ρεάις πίσω, να πάρω να φάω για να γυρίσω σπίτι. Και έχασα όταν ήμουν 12-13, έμεινα στο σχολείο, η μάνα μου τρελάθηκε, με άλλαξε σχολείο, με πήγε σε ένα σχολείο που ήταν πιο φθηνό, δεν ήθελα γιατί είχα όλους τους φίλους μου στο παλιό, αλλά μόνο ποδόσφαιρο τότε. Αποφασίσαμε να κάνουμε για το καλοκαίρι, γιατί ήταν πεζοδρόμιο, δεν ήταν μαγαζί, ήταν μια κουζίνα μικρή που και η τουαλέτα ήταν μέσα στην κουζίνα. Όλο το μαγαζί ήταν στο πέρα και δουλεύατε και μαζί. Ναι, ναι. Το μέρος ήταν πολύ κομβικό, πολύ ωραίο και είπαμε να ξεκινήσουμε για καλοκαίρι και βλέπουμε. Μάλιστα για να καταλάβετε πόσο μικρός και αθώος ήμουν, όταν βρήκα αυτό το μαγαζί για να το κάνω, φώναξα και τον άνθρωπο που μου έδινε δουλειά μέχρι τότε, αυτόν που είχε τον μπαράκι, τον Μπάμπη που είμαστε φίλοι, και του λέω: Μπάμπη, θέλω να κάνω αυτό. Δες το. Είναι ένα καλοκαιρινό πεζοδρόμιο για τους 3 μήνες. Μπορεί να πάει καλά, μπορεί και να μην πάει καλά. Αν δεν πάει καλά, μπορώ να ελπίζω ότι θα ξανάρθω στη δουλειά πίσω σε σένα? Και μου λέει: φυσικά, το ρωτάς? Δηλαδή όλοι οι άνθρωποι που είχα δίπλα μου τότε, όλοι με βοήθησαν. Αυτό σου δίνει μια πιο, ξέρεις, ασφάλεια, έτσι, Ισαρίνη, να τολμάς. Και έτσι ξεκινήσαμε, όλα πήγαν περίφημα. Τον πρώτο χειμώνα κλείσαμε με νάιλον γύρω-γύρω. Είχαμε ένα μικρό κουτουκάκι με νάιλον γύρω-γύρω και δίπλα αριστερά-δεξιά είχε μαγαζιά πολύ ωραία. Με τζαμαρίες, με θέρμαση. Εμείς είχαμε ένα μικρό κουτουκάκι με νάιλον και μια σόμπα πετρελαίου μέσα στο χώρο που τα αμπουριά περνούσαν μέσα το μαγαζί. Όταν άνοιγες την πόρτα να μπεις, από ένα ύψος και πάνω είχε καπνό από τη σόμπα. Κι όμως, παιδιά, ήταν κάθε μέρα γεμάτο. Κάθε μέρα. Ένα απίστευτο πράγμα. Λες και τι να πω. Έτσι ξεκινήσαμε. Περίμενες δηλαδή να είναι... Δεν περίμενα ποτέ. Αλλά αλήθεια, 30 χρόνια τώρα, δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω εύκολα για να το καταλάβει κάποιος, γιατί θα νομίζει ότι λέω χαζομάρες. Αλλά 30 χρόνια τώρα και τα λάθη που κάνουμε, και εγώ και η οικογένειά μου και οι συνεργάτες μου στη δουλειά όλοι, και τα λάθη που κάνουμε βγαίνουν σε καλό. Ένα περίεργο πράγμα. Ναι. Ένα πολύ περίεργο πράγμα. Όχι, να μην λέμε πολλά λόγια. Εσύ το ξέρετε, εγώ είμαι... Εσύ γεννήθηκε να κάνει αυτή τη δουλειά, τελείωσε. Ναι, τελικά εκεί καταλήγω κι εγώ. Εσύ είσαι φιλόξενο, σου αρέσει. Κοίτα, η μεγάλη μαγιά είναι όταν ένα άτομο το καταφέρει να κάνει το χόμπι του δουλειά.
Γιατί αυτό τον άνθρωπο δεν θα δουλεύει ποτέ στη ζωή του. Ναι. Είναι το χόμπι του. Εσύ, πόσες φορές εμείς φτάσαμε στο εστιατόριο σου εκεί στα καλακαθούμενα, στο τρίγωνο της Πολύγνη. Και εσύ βλέπουμε ότι είσαι κουρασμένη, εσύ μπείτε μέσα, λέει, μας φιλοξένησε σαν να είμαστε οι πρώτοι πελάτες την ημέρα. Μπράβο. Τι κάνει, μπει μέσα και έτσι και λέει. Αλλά όχι ψεύτικο, γιατί εμείς καταλαβαίνουμε το ψεύτικο, δεν το καταλαβαίνεις εσύ. ναι. Όταν δεν είναι φυσικό, το καταλαβαίνει.